Να σας ευχαριστήσω κιόλας που είστε σήμερα εδώ. Είναι πραγματικά πάρα μεγάλη τιμή να βρίσκομαι κοντά σας στο WordCamp Λάρισα. Χαίρομαι που επιτέλους γίνεται στη Λάρισα. Το community εδώ είναι αρκετά μεγάλο. Πριν ξεκινήσουμε όμως, εγώ είμαι ο Αλέξανδρος. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή και θα τους αναφέρω ονομαστικά γιατί αξίζει μία αναφορά. Τον Ευάγγελο τον Αθανασιάδη, το Βαγγέλη τον Δερβετζή, το Βαγγέλη τον Παπαϊωάννου, ελπίζω να είναι εδώ, τον Γιώργο τον Ηλίδη, το Θοδωρή τον Κίτσο, τη Λένα Λέκου, Λένα, τη Μαριέτα, φυσικά έχουμε κάνει μαζί 2 WordCamp Europe, ελπίζω να έρθεις του χρόνου, τον Ορέστη που με προλόγησε και τη Σοφία την Κοκολάκη. Τελευταίος για σήμερα, οπότε θα μιλήσουμε για τα block themes και τι περιμένουμε στις νέες εκδόσεις του WordPress. Καταρχήν ας μιλήσουμε και ας δούμε τι είναι ένα block theme. Ένα block theme είναι ένα θέμα στην ουσία, το οποίο χρησιμοποιεί blocks για να φτιάξουμε τη σελίδα και στην ουσία τι είναι ένα block. Block είναι μικρές ενότητες, μπορεί να είναι μια επικεφαλίδα, ένας τίτλος, μια εικόνα, κάποια πιο σύνθετα blocks που στην ουσία χρησιμοποιούμε ως μικρά τμήματα για να φτιάξουμε μια σελίδα. Θα μιλήσουμε επίσης για full site editing. Στην ουσία είναι ένας τρόπος με τον οποίο φτιάχνουμε websites με τον Gutenberg, ο οποίος έχει επικρατήσει τα τελευταία χρόνια στο WordPress. Και θα μιλήσουμε και για το theme.json, το οποίο είναι ένα configuration file. Και τι περιλαμβάνει αυτό? Περιλαμβάνει ρυθμίσεις, στυλ και κάποιες άλλες δηλώσεις. Εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα του τι περιλαμβάνει το theme.json στην πιο απλή του μορφή. Στην πρώτη γραμμή βλέπουμε ότι περιλαμβάνει ένα σχήμα. Βλέπουμε την έκδοση και βλέπουμε στην ουσία settings, τα οποία μπορούμε να δηλώσουμε εδώ, κάποια styles. Επίσης μπορούμε να δηλώσουμε κάποια templates και κάποια patterns που μπορούμε να φτιάξουμε. Ας δούμε λίγο τι είναι αυτό το theme.json που γίνεται λόγος. Στην ουσία περιλαμβάνεται από 2 ενότητες, settings, τα οποία είναι μια σειρά από ρυθμίσεις στις οποίες μπορούμε να δώσουμε κάποιες οδηγίες στον ίδιο τον editor και κάποια styles, δηλαδή κάποιες μορφοποιήσεις με τις οποίες μπορούμε να μορφοποιήσουμε τα διαφορετικά blocks. Αν για παράδειγμα έχουμε μια επικεφαλίδα, να πούμε τι μέγεθος θα έχει αυτή η επικεφαλίδα από default, αν δεν μας αρέσει αυτή που είναι, ή να δώσουμε κάποιο χρώμα σε κάποια παράγραφο ή σε κάποιο άλλο block. Ας δούμε λίγο τις ρυθμίσεις. Με τις ρυθμίσεις μπορούμε για παράδειγμα να δώσουμε κάποια spacings, χρώματα, διάφορες γραμματοσειρές και μεγέθη. Αυτό τώρα που θα δούμε είναι μια εικόνα από ένα tweet που έχει ανεβάσει ο Anders. Δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά. Εδώ πάνω όμως έχουμε τα διαφορετικά spacings. Βλέπουμε για παράδειγμα το spacing 1, το 2, το 3 και ούτε καθεξής. Βλέπουμε επίσης ότι το πρώτο spacing είναι στα 8 pixels, μετά πάμε στα 12 pixels, στα 16 και συνεχίζουμε. Αυτά είναι κάποιες ρυθμίσεις που μπορούμε να δηλώσουμε στο theme.json και ο editor θα τα μεταφράσει σε ρυθμίσεις. Θα το δούμε και αργότερα σε ζωντανό παράδειγμα. Επίσης μπορούμε να ορίσουμε μια σειρά από κάποια χρώματα, τη λεγόμενη παλέτα. Μπορούμε να έχουμε ένα βασικό χρώμα, ένα δευτερεύον χρώμα και ούτε καθεξής. Γίνονται έτσι μια σειρά δηλώσεων. Μετά αν το site μας έχει 2 ή περισσότερες οικογένειες γραμματοσειρών, τότε τα δηλώνουμε στα font families και δηλώνουμε κάθε φορά τα μεγέθη που θέλουμε, το πάχος
το βάρος γίνονται όλα εδώ σε αυτό το κομμάτι. Και τέλος έχουμε τα μεγέθη. Στα μεγέθη μπορούμε να έχουμε tiny, small, medium, large και αντίστοιχα οι δηλώσεις σε pixels. Οι δηλώσεις pixels για μένα είναι λίγο απαρχαιωμένες. Πλέον χρησιμοποιώ fluid, ρευστή τυπογραφία, fluid typography. Δουλεύουμε με clamps. Θα δούμε συνέχεια τι είναι αυτά τα clamp. Στην ουσία θέλουμε η γραμματοσυρά μας, όταν αυτή προσαρμόζεται σε διαφορετικές οθόνες, να παίρνει ένα εύρος τιμών. Για παράδειγμα, στις πολύ μικρές οθόνες, αν δούμε εδώ στο spacing, θέλουμε το spacing να είναι 24 pixels και σε πιο μεγάλες οθόνες 32, χωρίς να χρειαστεί να γράψουμε CSS. Ας δούμε τώρα συνοπτικά την ανατομία ενός block theme. Εδώ βλέπουμε το τελευταίο θέμα, το 2025, που θα κυκλοφορήσει με την έκδοση που θα βγει στις 12 του μήνα, σε 3 μέρες. Οπότε εδώ βλέπουμε στην ουσία κάποιους φακέλους. Βλέπουμε το theme JSON, το οποίο έχει κοπεί λίγο, είναι κάπου εδώ κάτω. Βλέπουμε templates, styles και κάποια patterns. Το θέμα είναι open source, είναι στο GitHub. Βλέπουμε έχει και 69 contributors. Πάμε λίγο να δούμε τι είναι και ένα block. Block, όπως σας προλόγησα, είναι μικρές ενότητες οι οποίες χτίζουν τη σελίδα μας. Και θα δούμε ένα πολύ απλό παράδειγμα μιας παραγράφου. Όταν είμαστε για παράδειγμα στον editor και γράφουμε μια παράγραφο, μπορούμε να πάμε εδώ σε ρυθμίσεις, να δούμε το Go Editor και να δούμε τον κώδικα. Ο κώδικας δεν είναι τίποτα παραπάνω από ένα κομμάτι HTML που βλέπουμε εδώ, με μία δήλωση ότι αυτό το block μας είναι παράγραφος. Να το ξαναδούμε άλλη μια φορά. Μπορούμε εδώ πολύ εύκολα να δούμε τον κώδικα στην ουσία είναι markup, δεν είναι κώδικας, όπου βλέπουμε εδώ αρχίζει η παράγραφος, εδώ τελειώνει η παράγραφος. Πάμε τώρα να δούμε και τη CSS. Τι γίνεται όταν έχουμε κάνει όλες αυτές τις δηλώσεις στο theme JSON. Το WordPress τι κάνει? Πάει, διαβάζει το αρχείο το συγκεκριμένο και παράγει κάποιες μεταβλητές. Αυτές οι μεταβλητές βλέπουμε εδώ ότι έχουν περαστεί στο σώμα της σελίδας μας και εδώ βλέπουμε τα διαφορετικά μεγέθη που έχουμε δηλώσει και βλέπουμε εδώ τις τιμές που έχουν πάρει. Βλέπουμε για παράδειγμα το aspect ratio, βλέπουμε τα χρώματα, τα διαφορετικά μεγέθη γραμματοσυρών, τα μεγέθη που θέλουμε να έχουν τα block όσο αφορά τις αποστάσεις, κάποιες επιπλέον σκιές εδώ πέρα, τι μέγεθος να έχουν και τι χρώμα, και τα μεγέθη για το content και όταν τα block μας είναι wide. Πριν προχωρήσουμε και δούμε κάποια παραδείγματα στον Gutenberg, να δούμε λίγο τι φέρνει η έκδοση 6.7. Φέρνει, όπως είδαμε, το 2025 το θέμα, το οποίο έχει αρκετές βελτιώσεις σχέση με το προηγούμενο. Μας φέρνει τη δυνατότητα να έχουμε επιπλέον γραμματοσυρές, καλύτερη υποστήριξη στις εικόνες και πλέον υποστήριξη για Hake αρχεία. Είναι τα αρχεία που βγάζουν τα iPhone στη φωτογραφία. Φέρνει επίσης μια zoom out λειτουργία στην οποία μπορούμε να δούμε όλη τη σελίδα λίγο πιο απομακρυσμένα και μπορούμε να μετακινήσουμε τα διαφορετικά blocks πιο εύκολα όταν η σελίδα μας είναι πολύ μεγάλη. Βλέπουμε επίσης ότι υπάρχουν και λίγο κάποιες τεχνικές προσθήκες, όπως προσθήκη custom fields πάνω στα blocks. Και επίσης κάτι που έλειπε εδώ και πάρα πολύ καιρό, να μπορεί ο χρήστης να ανεβάζει δικές του γραμματοσυρές, δικά του font families, είτε αυτά είναι από Google είτε είναι δικά του αρχεία, χωρίς να χρειάζεται να γράψει κώδικα. Επίσης έρχονται και μια σειρά από πιο τεχνικές ενημερώσεις, αφορούν
το πώς δηλώνουμε και κάνουμε register templates. Έχει έρθει ένα καινούριο preview API, έχει έρθει το interactivity API, έχουν έρθει βελτιώσεις όλα αυτά, block bindings και HTML API. Αυτά είναι λίγο πιο τεχνικά. Ωστόσο δίνουν πάρα πολύ μεγάλη δύναμη στους theme developers και στους plugin developers. Τώρα θα προσπαθήσουμε να δούμε λίγο ζωντανά κάποια πράγματα. Όπως ο Ούρος έδειξε το πρωί στην παρουσίαση, υπάρχει το WordPress, το Playground, στο οποίο μπορούμε να φτιάξουμε διάφορα sandbox instances του WordPress και να δουλέψουμε εκεί. Οπότε εγώ τώρα αυτό θα κάνω. Εδώ στις ρυθμίσεις έχω ενεργοποιήσει την έκδοση 6.7 Release Candidate 4. Είναι η τελευταία έκδοση πριν το επίσημο release που θα γίνει μέσα στη εβδομάδα. Οπότε πάμε να κάνουμε edit το site, να δούμε τι έχουμε εδώ. Αν ξεκινήσουμε από τη zoom out λειτουργία που μόλις πριν έδειξα, βλέπουμε εδώ ότι έχουμε το site με διαφορετικά blocks. Και αν δείτε εδώ είναι λίγο δύσκολο να μετακινήσω το ίδιο το block. Οπότε έχει έρθει η zoom out ικανότητα και λίγο πιο εύκολα έχω ένα καλύτερο overview όλης της σελίδας και μπορώ να μετακινήσω τα διαφορετικά block μεταξύ τους. Αν δούμε τώρα αυτό που λέγαμε λίγο νωρίτερα για τις γραμματοσειρές, βλέπουμε εδώ πέρα, κλικάρουμε στο site editor τα styles, έχουμε την τυπογραφία και τα διαφορετικά styles, χρώματα, background, σκιές, layouts. Όσο αφορά την τυπογραφία, έχουμε εδώ πέρα το μέγεθος για το κείμενο, τα links, τα headings και έχει προσθεθεί εδώ και επιλογή για font size presets. Έχουμε εδώ τα διαφορετικά μεγέθη για γραμματοσειρές και μπορούμε να βάλουμε και δικά μας. Ας βάλουμε ένα μέγεθος εδώ, καινούριο. Θέλω να είναι μεταβλητό αυτόματα, οπότε θα ενεργοποιήσω fluid τιμές. Και στην ουσία εδώ τι του λέω, θέλω να ξεκινάει από 12 και να γίνεται 18. Αν δείτε εδώ στο preview, όσο αλλάζω εγώ εδώ τις τιμές, αυτό μεγαλώνει. Οπότε όσο μικραίνει η οθόνη μου, τώρα εδώ δεν μπορώ να τη μικρύνω, θα μπορούσαμε να δούμε και αυτή εδώ τη γραμματοσειρά να μικραίνει. Επίσης κάποιες άλλες προσθήκες που έχουν γίνει, θα τα καταφέρω εδώ με το ποτίκι, είναι ότι έχουμε διαφορετικά typesets και έχουμε πλέον την επιλογή να διαχειριστούμε γραμματοσειρές. Οπότε εδώ βλέπουμε τις δύο ενεργές γραμματοσειρές που έχουμε ήδη, αλλά μπορούμε να ανεβάσουμε και δικιά μας γραμματοσειρά. Εδώ βλέπουμε και τους τύπους των υποστηριζόμενων αρχείων. Οπότε κάνετε upload τις γραμματοσειρές και αυτόματα τις έχετε διαθέσιμες και στο WordPress. Όσο αφορά το spacing και κάποια άλλα πράγματα που είδαμε, θα προσπαθήσω εδώ να προσθέσω ένα block. Θα προσθέσω ένα group. Και μέσα θα προσθέσω μία επικεφαλίδα. Εδώ βλέπουμε μπορούμε να έχουμε το content size που είναι στα 645 pixel ή το wide. Τώρα κληρονομεί από τα παραπάνω μπλοκ το μήκος, οπότε δεν βλέπουμε κάποια διαφορά. Και επίσης τα χρώματα, τις παλέτες. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πλέον με το Block Editor να φτιάξουμε τις δικές μας παλέτες, τα δικά μας τα χρώματα.
και με αυτόν τον τρόπο να μορφοποιήσουμε τη σελίδα μας. Στην ουσία, με τον τρόπο που έχουν γίνει ενημερώσεις τα τελευταία χρόνια στο Gutenberg, πλέον έχουμε τη δυνατότητα να επεξεργαστούμε όλες τις σελίδες, είτε αυτό είναι μια archive σελίδα, είτε είναι η σελίδα των άρθρων μας, είτε είναι η αρχική, και μπορούμε να φτιάξουμε κάποια templates, όπως μια σελίδα χωρίς τίτλο. Εδώ βλέπουμε το περιεχόμενο της σελίδας, εδώ πάνω βλέπουμε το header, το οποίο μπορούμε να επεξεργαστούμε. Εδώ. Θα έχουμε χρόνο σε λίγο, μια στιγμή. Εδώ βλέπουμε το header και εδώ μπορούμε να αλλάξουμε το header της σελίδας και να εφαρμοστεί σε όλο το site. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι το header μας έχει αποθηκευτεί και μπορούμε με αυτόν τον τρόπο να φτιάξουμε όλες τις σελίδες μας στον site editor. Πίσω στην παρουσίαση τώρα. Το Playground είναι διαθέσιμο στο playground.wordpress.net. Μπορείτε να φτιάξετε εκεί το instance που θέλετε και να παίξετε με αυτό. Πολλές φορές με ρωτάνε με τι δουλεύω, ενώ με ποια εργαλεία δουλεύω. Προφανώς με το WordPress και με το Gutenberg. Και για την ανάπτυξή μου τοπικά χρησιμοποιώ το Local. Είναι μια εφαρμογή της Flywheel που σου δίνει τη δυνατότητα να φτιάξεις με ένα πολύ όμορφο UI και να σετάρεις τοπικά το site σου και να έχεις διαφορετικά site. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Μπορείς να έχεις ένα Docker image, μπορείς να έχεις το WP Now. Είναι πάρα πολλοί τρόποι με τους οποίους μπορείς να φτιάξεις ένα test site. Και φυσικά το αγαπημένο μου, πολλοί καφές. Πριν συνεχίσω, προσπάθησα να κρατήσω αυτή την παρουσίαση όσο το δυνατόν σε ένα πλαίσιο που θα ήταν λιγότερο τεχνικό, ώστε να μπορέσετε να καταλάβετε τι είναι τα block themes και πώς διαφοροποιούνται, γιατί έχουμε πάρα πολλούς editors. Έχουμε τον Elementor, έχουμε το Bakery, οπότε είναι λίγο, καμιά φορά προκαλεί μια σύγχυση το γεγονός το τι να επιλέξω. Πλέον το WordPress έχει κάνει πάρα πολύ μεγάλο progress στο κομμάτι του Gutenberg, οπότε νομίζω πλέον ότι σχεδόν όλες τις σελίδες, σε ένα ποσοστό 95%, ακόμα έχει περιθώριο βελτίωσης, μπορείς να το φτιάξεις με τον ίδιο το site editor. Κλείνοντας, είχα ανέβει τις περασμένες μέρες σε αυτή την κορυφή που βλέπετε, στο National Park της Χαλέακαλα, στο Μάουι. Και the summit is what drives us, but the climb itself is what it matters. Αυτό πολύ απλά σημαίνει ότι προσπαθήστε, παίξτε με το WordPress, δοκιμάστε το. Όσοι φοβάστε ή πιστεύετε ότι δεν είστε ικανοί ακόμα, δεν υπάρχουν λάθη. Όλοι ξεκινάμε από κάπου και αυτό είναι κάτι που κατακτείται σταδιακά. Ο καθένας θέτει τους στόχους του και προχωράει. Η φωτογραφία μου αυτή είναι παλιά. Ξέχασα να την αλλάξω. Αυτή την περίοδο δουλεύω στην Decode. Εδώ είναι το email μου και όσοι θέλετε να συνδεθούμε στο LinkedIn, αυτό είναι το QR code που μπορείτε να σκανάρετε. Αυτό είναι το σημείο τώρα που δέχομαι ερωτήσεις και σας ευχαριστώ.